Θα αγγίξουμε ένα μεγάλο θέμα, κυρίες και κύριοι, όσο μπορούμε στον τηλεοπτικό μας χρόνο. Οι μαθητές μας εκπαιδεύονται, αλλά δεν εκπαιδεύονται. Δεν νιώθουν ούτε βιώνουν τη μάθηση. Ελέγχονται, αλλά δεν αυτοελέγχονται. Εκτελούν οδηγίες, αλλά δεν αυτενεργούν. Πειθαρχούν, αλλά δεν αυτοπειθαρχούν. Πληροφορούνται, αλλά δεν μαθαίνουν. Αναπαράγουν, αλλά δεν δημιουργούν. Γεμίζουν το μυαλό, αλλά όχι την ψυχή. Μετρώνται από όλους και αναμετρώνται μεταξύ τους χωρίς λόγο. Ιδρυματοποιούνται και ομογενοποιούνται. Είναι αυτό παιδεία ή παιδεμός? Ερωτηματικό λοιπόν βάζουν γονείς και μαθητές και εκπαιδευτικοί για το αν το ελληνικό σχολείο, όπως είναι δομημένο, εξυπηρετεί τις ανάγκες εκπαίδευσης των μαθητών ή αποτελεί μέσω ταλαιπωρίας με στόχο τη μάθηση. Κοντά μας απόψε ο Τάσος Χατζιαναστασίου, που εκτός από εκπαιδευτικός είναι και συγγραφέας. Κύριε Χατζιαναστασίου, σας ευχαριστούμε που για μια ακόμη φορά είστε εδώ στο Δελτίο Ειδήσεων του σταθμού μας. Ναι, καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Σήμερα είμαι εδώ με μια επιπλέον ιδιότητα, για να μην πω δύο, διότι βέβαια είμαι εκπαιδευτικός, συγγραφέας βιβλίων που έχουν να κάνουν με την εκπαίδευση, όπως είναι ένα βιβλίο για τη γλωσσική διδασκαλία στην επαγγελματική εκπαίδευση, αλλά και άλλα όπως είναι συνολικά για τη διδασκαλία στο σχολείο. Είμαι όμως εδώ και με τη ιδιότητα του γονιού και βέβαια του μάχημου εκπαιδευτικού της τάξης. Πατέρας 3 παιδιών, επομένως η εκπαίδευση με απασχολεί και μέσα στο σπίτι, δηλαδή δεν σταματάει ποτέ. Και σαν επάγγελμα. Αυτή η ακριβώς ιδιότητα είναι διαρκής. Κύριε Χατζιαναστασίου, οι μαθητές χαίρονται το μάθημα? Οι μαθητές μπορεί να χαίρονται κατά περίπτωση το μάθημα. Το σίγουρο είναι ότι δεν χαίρονται το σχολείο συνολικά. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό το σχολείο στηρίζεται, και αυτό το βιώνει και ο γονιός στο σπίτι. Το σχολείο στηρίζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό σε αυτό που λέμε στην καλή διάθεση και το μεράκι πάνω απ' όλα του εκπαιδευτικού. Δηλαδή, ενώ η πολιτεία, ενώ το εκπαιδευτικό σύστημα, ενώ ο σχεδιασμός αλλά και η σκοπή του δεν οδηγούν προς το επιθυμητό αποτέλεσμα, και θα δούμε ποιο είναι αυτό. Παρ' όλα αυτά, εγώ υποστηρίζω πάντα ότι υπάρχουν οι εκπαιδευτικοί που στηρίζουν το σχολείο, στηρίζουν επομένως τον μαθητή, και εκείνες τις στιγμές που υπάρχει δημιουργική συνεργασία και σχέση εκπαιδευτικού και μαθητή, εκεί μπορεί ο μαθητής όντως να χαίρεται το σχολείο. Όμως, δυστυχώς πρέπει να παραδεχτούμε ότι δεν είναι ο κανόνας. Και πώς να είναι, όταν οι ώρες είναι πάρα πολλές, τα μαθήματα είναι πάρα πολλά και μπορούμε να τα δούμε και συγκεκριμένα, και το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ φτωχό. Και είναι πάρα πολύ φτωχό, και φτάνω σε αυτό που είχα πει ότι θα επεσήμανα στη συνέχεια, που είναι ότι σήμερα υπάρχει συγκεκριμένη επιλογή και είναι σε παγκόσμιο επίπεδο αυτό, αν θέλετε. Είναι γεμάτη η βιβλιογραφία η διεθνής με αυτό το ζήτημα, που έχουν καταλήξει οι ειδικοί να μιλούν πλέον για εκπαίδευση της αμάθειας. Δηλαδή είναι συνειδητή επιλογή να βγαίνουν τα παιδιά αμόρφωτα, να βγαίνουν τα παιδιά χωρίς μια συνολική καλλιέργεια, η οποία θα τους επιτρέψει να σταθούν μόνα τους στην κοινωνία, να προσφέρουν στους ίδιους, αλλά να προσφέρουν και στο κοινωνικό σύνολο και την πατρίδα τους. Είναι μια συνειδητή επιλογή, έτσι ώστε το κοινωνικό σύνολο, η αυριανή γενιά δηλαδή, να είναι υποχείρια, να μην μπορούν να σταθούν μόνα τους, να είναι διαρκώς ελεγχόμενα και υποταγμένα σε ευρύτερους μηχανισμούς ελέγχου και χειραγώγησης. Μάλιστα. Λένε ότι αν γίνει μια έρευνα και δοκιμάσουν οι εκπαιδευτικοί να ρωτήσουν τους μαθητές τους να βαθμολογήσουν τη χαρά που παίρνουν κατά τη διάρκεια του μαθήματος ή τι τους κάνει να χαίρονται στο μάθημα, θα διαπιστώσουν ότι η συντριπτική πλειοψηφία των μαθητών θα απαντήσει ότι νιώθει ότι από καθόλου μέχρι ελάχιστη χαρά κατά τη διάρκεια των μαθημάτων. Πολλά από αυτά θα πούν, λέει, ότι τα παιδιά, λέει η έρευνα, ότι μόνο στα διαλύματα χαίρονται και ότι αυτή η ελάχιστη χαρά συνήθως προέρχεται από έναν καλό βαθμό σε ένα διαγώνισμα ή από έναν έπαινο ενός καθηγητή. Ισχύει αυτό? Ναι, κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει και το γνωστό τραγουδάκι, από όλα τα μαθήματα το διάλειμμα μου αρέσει. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ έχουμε να κάνουμε δύο διαφορετικά πράγματα, διαφορετικής τάξης πράγματα. Το ένα είναι αν συνολικά το σχολείο, η εκπαιδευτική διαδικασία οδηγεί σε ένα αποτέλεσμα το οποίο αυτό θα προσφέρει χαρά και ικανοποίηση. Δηλαδή ο μαθητής είναι σαν τον αθλητή που καταπονείται στην προπόνηση, κατεβαίνει στον αγώνα με την καθοδήγηση
του προπονητή του και φτάνει σε ένα αποτέλεσμα που του προσφέρει βαθιά ικανοποίηση και μεγάλη χαρά. Η ίδια βέβαια η προπόνηση, η ίδια η καταπώνηση που υφίσταται στη διατροφή του, στον ύπνο του, σε όλη την προετοιμασία, αυτά όλα δεν είναι καθόλου ευχάριστα. Κάτι αντίστοιχο κατά αναλογία είναι και η πορεία προς την μάθηση. Δεν μπορεί να είναι ευχάριστη με την έννοια της χαρούμενης διαδικασίας, και αυτό είναι ένας μύθος που ίσως θα πρέπει λίγο να τον απορρίψουμε. Δηλαδή είναι δύσκολο, το φάρμακο μπορεί να είναι δύσπεπτο, όμως οδηγεί σε ένα αποτέλεσμα που μας γεμίζει ικανοποίηση και πάση επιπτώσει είναι αυτό από το οποίο ωφελούμαστε όλοι, και ατομικά ο μαθητής, ο νέος άνθρωπος, και συνολικά η κοινωνία όταν βγάζει καταρτισμένους και γνωστικούς με την έννοια της σύνεσης, της φρόνησης και μορφωμένους πολίτες. Όμως στη διάρκεια της τάξης, δηλαδή της διαδικασίας, τη διάρκεια της παραμονής του μαθητή στην τάξη, αυτό που λέμε μάθημα, αυτό μπορεί να γίνει βέβαια και ευχάριστο, αρκεί να βοηθούν και άλλες παράμετροι, όπως είναι το σχολικό βιβλίο, όπως είναι η ύλη που πρέπει να καλυφθεί, διότι αν πρέπει ο διδάσκων να καλύψει 200 σελίδες για παράδειγμα, έχω υπόψη μου τέτοιο μάθημα σε περιορισμένο χρόνο, δεν του μένει περιθώριο ούτε να αστιευτεί, ούτε να προσφέρει άλλου τύπου πιο συμμετοχικές διδακτικές μεθόδους. Επομένως, είναι ότι πρέπει να ξαναδούμε πολλά πράγματα από την αρχή. Να πω επίσης κάτι πάρα πολύ χαρακτηριστικό. Κάνουμε ξένες γλώσσες, όμως οι περισσότεροι ως γονείς θα στείλουμε και τα παιδιά μας να μάθουν την ξένη γλώσσα στο φροντιστήριο. Έχουμε φυσική αγωγή στο σχολείο, όμως οι περισσότεροι, εφόσον θέλουμε το παιδί μας να αρθεί, ξέρετε γιατί, κύριε Χατζιαναστασίου, το ξέρετε και εσείς καλύτερα αυτό. Στα σχολεία θεωρούν οι καθηγητές των ξένων γλωσσών, ας πούμε, ότι τα παιδιά έχουν γεννηθεί και γνωρίζουν αγγλικά. Δηλαδή τους βάζουν θέματα και κείμενα και λέξεις σαν να τις γνωρίζουν από πριν. Δηλαδή είναι δεδομένο ότι τα παιδιά πάνε στο σχολείο για μια ξένη γλώσσα, δηλαδή βρίσκεται μέσα στο πρόγραμμά τους ή και η δεύτερη, αλλά οι καθηγητές τα αντιμετωπίζουν σαν να ξέρουν ήδη, δηλαδή ότι έχουν προχωρήσει στο φροντιστήριο, και έτσι τα αντιμετωπίζουν τα παιδιά. Κοιτάξτε, εμείς ως εκπαιδευτικοί λέμε ότι θα πρέπει οι μαθητές, τα παιδιά, να μπορούν να παίρνουν πιστοποιητικό γλωσσομάθειας μέσα από το δημόσιο σχολείο. Είναι λάθος καταρχήν να ξεκινάει η εκπαίδευση της πρώτης μάλλον ξένης γλώσσας, των αγγλικών συγκεκριμένα, από την πρώτη δημοτικού. Θα πρέπει πρώτα να κατακτήσει το παιδί τη μητρική του γλώσσα, και στη συνέχεια υπάρχει ο χρόνος, ο παιδαγωγικά σωστός, για να ξεκινήσει τη γλώσσα, όμως να την ξεκινήσει και να την μάθει σωστά. Δεν είναι δυνατόν να γίνεται αυτή τεράστια επένδυση σε χρόνο, σε χρήμα, με την έννοια ότι η εκπαίδευση κοστίζει, από την πλευρά της πολιτείας, των εκπαιδευτικών και των γονιών και των μαθητών, χωρίς αποτέλεσμα, και να υπάρχει επιπλέον επένδυση, δηλαδή επιπλέον χρήματα που ξοδεύονται για την εκμάθηση της ξένης γλώσσας. Άρα, με χωρίς κόστος, χωρίς επιπλέον εννοώ κόστος, ρύθμιση διαφορετική, θα μπορούσαμε να έχουμε, μιλήσαμε βέβαια μόνο για την ξένη γλώσσα, υπάρχει και η μητρική γλώσσα που τελικά δεν μαθαίνεται. Τελικά. Γιατί εγώ από την έρευνα που έχω κάνει στο πλαίσιο της μελέτης που έχω δημοσιεύσει και μιλήσαμε για αυτήν νωρίτερα, πάρα πολλά παιδιά δεν έχουν κατακτήσει στοιχειωδώς την μητρική τους γλώσσα, ενώ να γράφουν και να εκφράζονται σωστά, ακόμα και στις τάξεις του λυκείου. Επομένως εδώ, ενώ γίνεται μια προσπάθεια, δεν έχει αποτέλεσμα. Κάτι φταίει. Κάποιος παρεμβαίνει εδώ, και εγώ υποστηρίζω ότι είναι μια συγκεκριμένη αντίληψη η οποία έχει περάσει στα σχολικά προγράμματα, η οποία πολύ εσκεμμένα και πολύ συνειδητά επιθυμεί δηλαδή να οδηγήσει στην αμορφωσιά των παιδιών στη τελική ανάλυση. Θα το πληρώσουν και στη συνέχεια οι ίδιοι, δεν θα μπορούν να σταθούν να υπερασπιστούν αυτό που λένε, να διεκδικήσουν αυτό που λένε, αυτό που σκέφτονται, να μπορούν να εκφραστούν σωστά και επομένως να σταθούν και σωστά συνολικότερα. Κύριε Χατζιαναστασίου, τα παιδιά προσανατολίζονται προς το κυνήγι του ατομικού κέρδους μέσα στο σχολείο. Δεδομένου ότι τα παιδιά διαρκώς μετρώνται από γονείς και εκπαιδευτικούς, εννοώ, και ταυτόχρονα μετρώνται μεταξύ τους για την επίτευξη καλύτερης βαθμολογίας.
Έτσι επιβραβεύονται και από γονείς και από καθηγητές και από μαθητές, από τους μαθητές του. Τέτοιου τους κίνητρα όμως δεν βάλουν εναντίον της μάθησης και της ορίμανσής τους, και αν νομίζουμε εμείς το αντίθετο. Αυτή είναι μια καταστροφική νοοτροπία. Καταστροφική νοοτροπία, η οποία έχει αλλοιώσει, έχει διαστρεβλώσει εντελώς το νόημα της μόρφωσης. Εγώ δεν μιλάω για εκπαίδευση, είναι ένας όρος έτσι που παραπέμπει πιο πολύ στο στρατό. Γιατί και εμείς οι γονείς έτσι κάνουμε ένα λάθος όταν τα παιδιά έρχονται στο σπίτι. Το πρώτο πράγμα που τους ρωτάμε είναι πώς τα πήγε σήμερα, αν γράψανε κανένα τεστ. Ποτέ δεν το έχουμε ρωτήσει αν έμαθαν κάτι ενδιαφέρον στο σχολείο. Ίσως είναι αφορμή αυτή η συζήτηση για να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε διαφορετικά. Στη λαϊκή μας παράδοση, η οποία είναι σοφή και πρέπει να την προσέχουμε, έχουμε ένα πολύ γνωστό τραγουδάκι όταν ευχόμαστε σε κάποιον. Και λέμε μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίσεις γνώση στο φως και όλοι να λένε να ένας σοφός. Σήμερα το φως που εκπέμπουμε είναι αυτό από το κινητό μας και τις οθόνες του κινητού μας και όχι της μόρφωσης, την οποία έχουμε υποβιβάσει σε πολύ χαμηλή σειρά και θέση στην κλίμακα αξιών μας, έχοντας ανεβάσει ψηλότερα την κοινωνική επίδειξη μέσω του βαθμού, όπως σωστά είπατε, έτσι, το οποίο είναι απλά ένας δείκτης μιας τυχαίας, αν θέλετε, στιγμής ή και μιας συνολικής αποτίμησης της παρουσίας ενός μαθητή σε ένα συγκεκριμένο μάθημα, σε μια συγκεκριμένη τάξη. Δηλαδή δεν είναι ούτε η συντέλεια του κόσμου αν ένας μαθητής έρθει με έναν μέτριο ή χαμηλό βαθμό, ίσα ίσα που θα πρέπει, αντί να επιθυμούμε, να επιζητούμε και μάλιστα πιεστικά πολλές φορές, κάνοντας κακό στις σχέσεις μεταξύ μαθητών και καθηγητών και γονέων την υψηλή βαθμολογία, να ζητάμε ουσιαστική μόρφωση και αν έχουμε την περίπτωση μιας χαμηλής βαθμολογίας, να κοιτάμε τι έφτεξε και να προσπαθήσουμε να το διορθώσουμε, να παρέμβουμε εκεί διορθωτικά. Αυτή είναι η υγιής προσέγγιση του βαθμού. Διαφορετικά έχουμε μια παντελή διαστρέβλωση της ουσίας της μόρφωσης. Δεν μπορεί να είμαστε τέλειοι και άριστοι σε όλα. Δεν είναι δυνατόν να απαιτούμε από ένα παιδί 12, 13, 14 χρονών του γυμνασίου και μεγαλύτερο του λυκείου να αριστεύσει σε όλα. Που βρίσκεται και στην προεφηβεία που είναι πολύ δύσκολο. Ακριβώς. Δηλαδή, εγώ για παράδειγμα ήθελα να διαπρέψω στη μουσική. Δεν είχα τις προϋποθέσεις, έχω πολύ κακό αυτή, ήμουν φάλτσος και δεν έγινα καθόλου καλός μουσικός. Ζήλευα πάντα και φροντούσα τους συμμαθητές μου που ήταν πάρα πολύ καλή μουσική. Απέτυχα στη μουσική, πέτυχα σε άλλα πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, δεν μπορούμε να είμαστε. Κάτι χάνουμε. Ακριβώς. Παρ' όλα αυτά, το ότι ασχολήθηκα και αγωνίστηκα να μάθω μουσική δεν με έβλαψε καθόλου. Αντίθετα, έχω άποψη για τη μουσική, καταλαβαίνω μουσική, απέκτησα δηλαδή άλλες δεξιότητες και ικανότητες. Δεν όμως πέτυχα ως μουσικός. Έτσι. Δηλαδή, έχω απορριφθεί ως μουσικός, αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Συνολικά κέρδισα από την συμμετοχή μου στη μουσική παιδεία. Έτσι. Και με την αφορμή την μουσική, να πω και κάτι άλλο. Το σχολείο πρέπει να προσφέρει και ευρύτερη καλλιέργεια. Δηλαδή, εκτός από τη μόρφωση, εκτός από τη διάπλαση των χαρακτήρων που επίσης έχουμε υποβαθμίσει, δηλαδή θέλουμε τα παιδιά να είναι αυτόνομοι χαρακτήρες, να στέκονται με αυτοπιθαρχία, όπως πολύ ωραία είπατε στην αρχή. Δεν θέλουμε παιδιά δηλαδή που νομίζουν που είναι εγωκεντρικά, έτσι, που τους φουσκώνουμε τα μυαλά. Θέλουμε παιδιά που μπορούν να σταθούν και να είναι ολοκληρωμένοι χαρακτήρες, που σέβονται τον εαυτό τους, το κοινωνικό σύνολο, το περιβάλλον, έχουν αξίες και αρχές. Επιπλέον όμως θέλουμε και παιδιά με μια ευρύτερη καλλιέργεια, αυτό που λέμε ευρύτερα παιδεία. Σήμερα αυτό δεν του δίνουμε τη σημασία που του πρέπει. Στα ελληνικά σχολεία. Έτσι, στο ελληνικό δημόσιο σχολείο το μάθημα της μουσικής είναι μία ώρα, τι να την κάνεις, συνήθως γίνεται και έτσι, ένα είδος χαλάρωσης, δεν δίνεται η πρέπουσα σημασία, τα καλλιτεχνικά το ίδιο, άλλα μαθήματα που επίσης επιτρέπουν στο μαθητή να αυτενεργήσει, να είναι πιο δημιουργικός, να είναι πιο συμμετοχικός, να το διασκεδάσει εν πάση περιπτώσει, έτσι, όπως είναι η λογοτεχνία και άλλα τέτοια, η τεχνολογία και άλλα τέτοια μαθήματα, συνήθως τα έχουμε στο περιθώριο. Αυτό είναι λάθος σοβαρό. Ο μαθητής, ο νέος άνθρωπος πρέπει να αναπτύσσει ισόρροπα και τις σωματικές του μέσω της γυμναστικής, της φυσικής άσκησης, της φυσικής αγωγής
Και τις διανοητικές μέσω των φυσικών επιστημών, των άλλων έτσι, αντικειμένων γνωστικών, αλλά και την καλλιτέχνη και την καλλιέργεια του, την πνευματική, δεν πρέπει να την παραμελούμε καθόλου. Δηλαδή, οι αρχαίοι, με συγχωρείτε, μόνο αυτό θα πω, γιατί σας πήρα μονότερμα. Είναι ευχάριστο να σας ακούμε, γι' αυτό είστε εδώ, οι εκπαιδευτικοί. Ναι, και ειδικά οι φιλόλογοι, έτσι. Οι αρχαίοι Έλληνες ακριβώς αυτή την ισόρροπη καλλιέργεια και παιδεία είχαν υιοθετήσει και γι' αυτό πέτυχαν ίσως και τα επιτεύγματα τα οποία όλοι θαυμάζουμε. Βέβαια, να πούμε, κύριε Χατζηαναστασίου, ότι τα παιδιά φορτώνονται πάρα πολύ, το καθημερινό τους πρόγραμμα είναι πάρα πολύ βαρύ. Και η ποιότητα, όπως είπαμε, είναι φυσικό να χάνεται. Δηλαδή, όλοι μας εκπαιδευτικοί και γονείς επιμένουμε σε ένα εξεταστικό σύστημα και στις πιο εκπαιδευτικά προηγμένες χώρες τα διαγωνίσματα απαγορεύονται, όπως είναι γνωστό, και στη Σουηδία και στη Φιλανδία, έτσι δεν είναι? Ναι, δεν νομίζω ότι απαγορεύονται ακριβώς, απλά έχουν διαφορετικό σύστημα αξιολόγησης με διαφορετική φιλοσοφία. Παρόλα αυτά, θα έλεγα ότι αφαιρούν απλά και κάποιες δραστηριότητες που εντός εισαγωγικών βασανίζουν τους μαθητές χωρίς να τους προσφέρουν κανένα παιδαγωγικό κέρδος. Ναι, κοιτάξτε, εγώ δεν είμαι κατά του να σκληραγωγούνται οι μαθητές, αρκεί αυτό να έχει κάποιο ορατό αποτέλεσμα, να είναι δηλαδή ωφέλιμο για τον ίδιο τον μαθητή πρώτα απ' όλα και ευρύτερα για την κοινωνία, η οποία κερδίζει, αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε, εάν έχει μορφωμένους πολίτες με την κατάλληλη κατάρτιση αλλά και την κατάλληλη αγωγή γενικότερα. Και αυτό ίσως το δεύτερο είναι το σημαντικότερο. Αυτό που είπα στην αρχή ισχύει και το προσέξατε και το επισημάνατε πολύ σωστά. Έχουμε πάρα πολλά αντικείμενα, πάρα πολλά διαφορετικά μαθήματα, ακόμα και από το δημοτικό, πολλές ώρες παραμονής, καθήλωσης ουσιαστικά του μαθητή σε μια φυσική θέση για παιδιά αυτής της ηλικίας στην καρέκλα του θρανείου, και αυτό θα πρέπει να αλλάξει. Δηλαδή, η ιδανική λύση θα ήταν ένα ολοήμερο και δημοτικό αλλά και γυμνάσιο και πιθανά λύκειο, στο οποίο να γίνονται όλες οι δραστηριότητες για τις οποίες τελικά εμείς πληρώνουμε οι γονείς το απόγευμα, πληρώνουν οι γονείς, έτσι, για να έχουμε μουσική, για να έχουμε γυμναστική, για να έχουμε άθληση, για να έχουμε ξένη γλώσσα, για να έχουμε όλα αυτά τα οποία επιθυμούμε για να προσφέρουμε στα παιδιά μας. Ή ακόμη και τα ίδια τα μαθήματα να τα έχουμε επιπλέον. Θα μπορούσε να είναι στο σχολείο, στο δημόσιο σχολείο, δωρεάν, με πιστοποίηση στην πληροφορική για παράδειγμα, εκτός από την ξένη γλώσσα, με συμμετοχή σε αθλητικούς αγώνες μέσα από την άσκηση στη φωτογραφία σχολείο. Και σε πολλές άλλες... Κάποια ιδιωτικά σχολεία το έχουν εντάξει ως μάθημα. Σε πάρα πολλές έτσι, τέτοιες δραστηριότητες. Τώρα το εξεταστικό σύστημα μπορούμε να συζητάμε γι' αυτό ώρες ατελείωτες. Ξέρετε, κύριε Χατζηαναστασίου, νομίζω ότι ο στόχος δεν πρέπει να είναι η μεταφορά γνώσης στα παιδιά, αλλά ίσως να είναι μια πρόφαση, να είναι η πρόφαση στο αντικείμενο, να τα βοηθήσουν να εμπλακούν συναισθηματικά ώστε να βιώσουν τη γνώση και να την υποδεχθούν θετικά. Κοιτάξτε, εδώ εξαρτάται τι θεωρούμε ακριβώς γνώση, γιατί αυτό που κυρίως επικρατεί είναι η πληροφόρηση και μάλιστα, για να μην πω παραπληροφόρηση, ο βομβαρδισμός με πληροφορίες, τις οποίες αποστηθίζουν μεν, αλλά δεν μπορούν να αφομοιώσουν και επομένως να τις κάνουν κτήμα τους οι μαθητές. Αρκεί να καταλάβουμε ότι η μάθηση δεν είναι παθητική διαδικασία, έτσι. Ακριβώς. Παρόλα αυτά, δεν μπορούμε να αποφύγουμε, για παράδειγμα, τη συστηματική μελέτη, έτσι. Το σχολείο δηλαδή θα πρέπει πράγματι να μαθαίνει στους μαθητές να μελετούν και να μπορούν αυτό που μελέτησαν να το διατυπώσουν στη συνέχεια, να μπορούν να το εκφράσουν, να μπορούν δηλαδή να το έχουν καταλάβει, κατανοήσει και αφομοιώσει πραγματικά. Δεν είναι μια εύκολη υπόθεση η παιδεία, και όμως έχει γίνει το πειραματόζω όλων των κυβερνήσεων. Σε όλες τις κυβερνήσεις δηλαδή χρεώνουμε το γεγονός ότι ο κάθε καινούριος υπουργός παιδείας θα έρθει και θα κάνει μια παρέμβαση κυρίως στο εξεταστικό σύστημα. Και με αφορμή αυτό να πω και το εξής. Αυτή τη στιγμή τα πτυχία δεν δίνουν εκείνο το πτυχίο, έτσι. Το πτυχίο δεν σημαίνει αυτόματα και μια θέση εργασίας. Θα μπορούσε επομένως
Θα μπορούσε επομένως, αυτή ίσως είναι η καταλληλότερη στιγμή, γιατί το Λύκειο δεν είναι σχολείο πλέον, έτσι, ένα προπαρασκευαστικό, μια βαθμίδα η οποία εκεί κι αν υπάρχει ταλαιπωρία για όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, έτσι, και μόρφωση πάει περίπατο, διαφεύγει από το παράθυρο, θα μπορούσαμε να δούμε την κατάργηση των εξετάσεων σε σχολές που δεν είναι αιχμείς, που δεν απαιτούν δηλαδή μία υποδομή εργαστηριακή, όπου δεν θα μπορούσαν βέβαια να πάνε 1000 φοιτητές σε ένα εργαστήριο ιατρικής ή άλλης τέτοιας επιστήμης, έτσι, άρα εκεί θα έπρεπε να γίνεται μια επιλογή και για πολλούς άλλους λόγους. Θα μπορούσαμε να δούμε δηλαδή την ελεύθερη πρόσβαση σε πολλές σχολές, θέλει κάποιος να σπουδάσει φιλοσοφία, σε οποιαδήποτε ηλικία να μπορεί να σπουδάσει φιλοσοφία. Λέω παράδειγμα τώρα, έτσι, ή να κάνει σλαβικές σπουδές ή άλλου τέτοιου τύπου σπουδές. Εν πάση περιπτώσει, θα έπρεπε να ξαναδούμε το θέμα της αποδέσμευσης του Λυκείου από την εισαγωγή στο Πανεπιστήμιο. Γιατί πλέον το Λύκειο υποφέρει πραγματικά. Δεν είναι πλέον σχολείο, δεν ευχαριστεί κανέναν, δεν ξέρω πώς... Πιο πολύ ταλαιπωρεί. Περισσότερο ταλαιπωρία και γίνεται μια κοροϊδία για την οποία είμαστε όλοι υπεύθυνοι. Δηλαδή από το Πάσχα και μετά, στην Τρίτη Λυκείου δεν ξέρω αν πάνε καθόλου μαθητές και παρακολουθούν. Δηλαδή πρέπει να είμαστε ειλικρινείς, να λέμε τα πράγματα όπως είναι, έτσι. Κλείνοντας, θέλω να σας κάνω μια ακόμη ερώτηση. Πιστεύετε ότι το όχημα της μάθησης είναι η προσωπική σχέση του εκπαιδευτικού με τον μαθητή? Προσωπική εγώ θα την έβαζα στη διάσταση της παιδαγωγικής σχέσης ακριβώς, η οποία πρέπει να είναι αναγκαστικά αγαπητική. Απλά γιατί τα παιδιά ξέρετε ότι μαθαίνουν αυτό που θέλουν και σημασία είναι να θέλουν, έτσι δεν είναι? Ναι, οπωσδήποτε. Κανείς δεν μπορεί να επιβάλλει την μάθηση σε κανέναν. Αυτό είναι νομίζω κατακτημένο, δεν πρέπει να έχουμε αυταπάντες. Απλά λέγοντας αγαπητική σχέση, λέω ότι ο εκπαιδευτικός θα πρέπει να αγαπάει τη δουλειά του και η δουλειά του είναι και το αντικείμενο που διδάσκει, αλλά και τα παιδιά. Χωρίς αυτό το περιεχόμενο της σχέσης δεν υπάρχει παιδεία, δεν υπάρχει μάθηση. Μάλιστα. Κύριε Χατζαναστασίου, έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα, θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες γι' αυτό. Οπωσδήποτε. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ απόψε. Ευχαριστώ. Τελικά οι μαθητές είναι αναγκασμένοι να ακολουθήσουν αυτό το πρόγραμμα, αυτό το δρόμο που τους έχει χαράξει το Υπουργείο ουσιαστικά και είναι και αναγκασμένοι οι εκπαιδευτικοί να ακολουθούν αυτό. Αλλά πρέπει τελικά να αναρωτηθούν όλοι αν τελικά παιδεύονται ή εκπαιδεύονται οι μαθητές μας. Ναι, όχι, είναι και στο χέρι μας όμως να απαιτήσουμε από την πολιτεία να εκπληρώσει την αποστολή της. Δηλαδή, να προσφέρει δημόσια δωρεάν παιδεία. Αυτό είναι στο χέρι των γονιών, των εκπαιδευτικών κατά κύριο λόγο, των μαθητών κατά δεύτερο. Έτσι, ότι απαιτούμε από την πολιτεία να εκπληρώνει τις υποχρεώσεις της, τις συνταγματικές και να παρέχει και όχι παιδεία, μόρφωση δηλαδή, και όχι να μας οδηγεί σε λύσεις στον ιδιωτικό τομέα, έτσι. Να δαπανούμε χρήματα δηλαδή, ενώ και να μην συμπιέζουμε τους μαθητές και τους εκπαιδευτικούς να αναλώνονται σε ένα απίστευτο κινητό, προσπαθώντας να τα κάνουν όλα ταυτόχρονα. Ακριβώς. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Χατζαναστασίου, που ήσασταν εδώ απόψε. Να είστε καλά, γεια σας.